Σήμερα φτιάχνουμε κρεατόπιτα με γύρο. Ελάτε μαζί μας. Λοιπόν, επεισόδιο 3, συνταγές που τις αντικαθιστούμε με γύρο. Σήμερα θα κάνουμε πίτα γύρο. Παίρνουμε όλα τα υλικά μπροστά από το τραπέζι για να στήσουμε στο ταψί τα φύλλα. Ξέρεις ποιο είναι το μυστικό από φύλλο σε φύλλο? Θέλει λάδωμα. Αδερφέ. Οπότε θα λαδώσουμε καλά. Ωραία το δουλεύει στο πινελάκι. 4 φύλλα κάτω, 4 φύλλα πάνω. Λαδάκι απαραίτητο, Θέλει την κάθε στρώση. Από εδώ είμαστε έτοιμοι. Τώρα πάμε να γεμίσουμε. Θα ξεκινήσουμε με κούντα. Ωραία. Τέλεια. Έχουμε εδώ τον υπερδιαστημικό γύρο από τα μπαμπάτσικα, τον οποίο τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι εδώ στο στούντιο μαζί μας. Αυτό μπορεί να γίνει και με γύρο κοτόπουλο. Αυτό μπορεί να γίνει με οποιοδήποτε γύρο ή κρεατικό θέλεις. Έχουμε βάλει 2 στρώσεις γύρω. Ναι. Θα βάλω και λίγη μοτσαρέλα. Να είναι λίγο έτσι πιο μαστιχό τώρα εγώ. Μπράβο. Θα βάλω και λίγη φέτα ή απρεσβάρι. Όχι, ρε, βάλει φέτα. Θα βάλω και φέτα. Είναι γενικά κάτι ελαφρύ, θα έλεγε κανείς αυτό που. Εντελώς. Πούπουλο. Βάλαμε και λίγη φέτα. Και τώρα πώς το πλύνουμε? Βήμα πρώτο. Θα πιάσουμε τα αυτάκια από εδώ πέρα. Τι ωραία κόλπα είναι αυτά. Έτσι. Και τώρα θα βάλουμε και φύλλο από πάνω. Πίτα σημαίνει καλά φύλλα και λάδι. Όλα τα άλλα έρχονται μετά. Λοιπόν, θα το κάνουμε μικροχαράγματα. Ωραία λέξη, μικροχαράγματα. Μικροχαράγματα. Και η πολύ αγαπημένη μας γυροκρεατόπιτα θα μπει τώρα στους 190 βαθμούς για περίπου 40 λεπτά. Για δώσε το μάτι, τι κάναμε αυτό? Ακούγεται κράτς. Ένα πιάτο δεν μας έφερε η παραγωγή βέβαια. Εδώ είσαι. Κρεατόπιτα με γύρο. Γουστάρες? Γουστάρω. Πάμε να σερβίρουμε. Θα δοκιμάσεις πρώτος ή εγώ? Τι πήρω είναι? Περίμενε ρε. Να ξέρω ρε. Εδώ ρε, δες εδώ ρε. Δες εδώ ρε. Ωπα. Ωμαλά. Καλύτερη για τις γιαγιάς μου. Ειλικρινά, πέρα από το ίδιο το πείραμα, φτιάξτε το. Απλά φτιάξτε το. Πάρτε γύρω από το μπάτσικα όμως. Αυτό. Ποιο ποτέ, πάμε να τη φάμε. Πάμε να τη φάμε. Αν δεν καθίσουμε τώρα θα φάμε. Σας αφήνουμε. Φιλιά πολλά. Γεια σας.